Πιάστε, ρίχτης. Πιάστε, γρήγορα. Δεν είναι δίκαιο. Και το μαραθώνιο. Τρέξε μικρέ, πιάστε. Κυνήγατε σε όλες, Σας πήρε στο μπαλάκι. Βίντεο τραβάτε. Όχι εμένα, εγώ είμαι το ρεπόρτερ. Με βιάζει. Τα μάτια. Κυνηγά. Ρίχτης, αυτή είναι κακιά. Έχει σκοτώσει 2-3 ανθρώπους αυτή. Κυνήγατε έτσι εκεί. Τι πέτυχε. Το βγάλεις τώρα που πέτυχε. Αν το στείλεις, Μακριά. Τι σε έριξε. Είστε ωραίες εσείς ρε.